Καταρχάς, η τεχνική μας υπηρεσία ξεκίνησε στη διερεύνηση των αιτίων της ζημιάς. Δεν είναι άλλα. Οφείλω να το πω. Οφείλω να αποδώσω τα σοβιέτα στο σοβιέτα. Η τεχνική υπηρεσία λοιπόν κάνει τη δική της έρευνα. Όμως παράλληλα, εγώ επικοινώνησα με τον πρόεδρο του Τεχνικού Επιμελητηρίου, τον κύριο Βασιλιάδη. Το Τεχνικό Επιμελητήριο είναι ο σύμβουλος του κράτους, άρα σύμβουλος και των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης και ξεκίνησε ήδη πραγματογνωμοσύνη από τον κατεξοχήν αρμόδιο επιστημονικό και επαγγελματικό φορέα για να διαπιστώσει τι συνέβη και έγινε αυτή τη ζημιά. Παράλληλα, εμείς κάνουμε και προκαταρκτικές έρευνες για να δούμε μήπως μπορούμε να αντικαταστήσουμε το συγκεκριμένο υλικό με άλλο ασφαλέστερο. Δεν είναι εύκολα πράγματα. Πρέπει να το πω. Γιατί ο καθένας νομίζει ότι εδώ μιλάμε για το σπιτάκι μας, για μια στέγη στο 100 τετραγωνικών, ενώ θα πρέπει να αντιληφθούμε όλοι ότι μιλάμε για μια στέγη επιφανείας 4 δωμάτων που δεν στηρίζεται σε κολόνες. Δεν είναι σωματιαστικά. Στηρίζεται στους 4 τύπους του κτηρίου. Αλλά όπως καταλαβαίνετε υπάρχει ένα τεράστιο διάκαιο ανάμεσα. Επιπλέον σε αυτή τη μεταλλική στέγη στηρίζονται προβολή, στηρίζονται τα μπουλιά του εξαιρισμού, στηρίζονται το χωροτυπίο και στηρίζονται και άλλα πράγματα εν πάση περιπτώσει, που σημαίνει ότι σύμφωνα με τη στατική μελέτη, με τη μελέτη της αττικότητας που έγινε, χρειάζεται να μπουν πάνω από τη στέγη και ελαφριά μονοπικά υλικά. Δεν μπορούμε να πάρουμε ό,τι μας κατέβει. Για να αποφασίσουμε ότι υπάρχουν άλλα υλικά, τα οποία έχουν παρόμοιο βάρος με το πετροβάρβακα και την μεμβράνη, θα πρέπει να γίνει μελέτη για να διαπιστωθεί και ποια είναι η συμπεριφορά των άλλων υλικών σε συνθήκες βροχής, κρύου, χειμώνα, έτσι, ή σεισμού. Αν δηλαδή έχει την ίδια συμπεριφορά σε κάθε καιρικό ή άλλο τέλος πάντων φυσικό φαινόμενο με το πετροβάρβακα. Αυτό είναι θέμα μελέτης. Δεν θα το κάνω ούτε εγώ, ούτε κανένας άλλος από αυτούς που εύκολα μιλάνε και κρίνουν περί παντός του επιστητού. Και ούτε θα θέσω σε κίνδυνο την ασφάλεια χιλιάδων, ότι το βάζω σε ημερήσια βάση, αθλητών, γονιών, προπονητών, στελεχών του Δήμου, επισκεπτών στο κολυμπητήριο, αλλά και την ασφάλεια ενός τέτοιου κτηρίου το οποίο έχει φτιαχτεί για να ζήσει πολλά χρόνια και να εξυπηρετήσει και να ωφελήσει τον λαό της Καβάλας για δεκάδες χρόνια.